Μια φορά και ένα καιρό ήμασταν στο Φλό Καφέ. Πού ήμασταν στο καφέ, πού? Στον Πάνω Όροφο. Ναι, σε ποια πόλη? Ναι. Βλέπουμε τον αγώνα Ολυμπιακό, Και μας βλέπουμε έναν παππού να κοιμάται. Από πού και πού παππού στο Φλό Καφέ έχει πράγμα να σουμάρει. Όχι, κάθομαι. Έτσι πω πιο κοντά. Άρε και τώρα. Ρε μαλάκα, μήπως ο παππούς θα πάθει κανένα καρδιακό? Παππούκο. Η Ανδριάννα λείπασε. Έχω ζούρι, είναι μπαστάκα μου. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, στο ταχύτο περιστήρι, χατρικό περιστήρι. Τι είναι ρε κατεστραμμένε, σημέρωσα ρε. Πού ρε λάσπη, 11 η ώρα. σίγα να πάω στο λίο.